Τον Μάιο του 1962, η Marvel Comics κυκλοφόρησε τη σειρά The Incredible Hulk από τους Stan Lee και Jack Kirby. Η ιστορία θα μπορούσε να τοποθετηθεί στο είδος τρόμου και όχι υπερήρωα, καθώς βασιζόταν σε στοιχεία γνωστών κλασικών κινηματογραφικών τεράτων της εποχής, όπως είναι ο Frankenstein, ο Λυκάνθρωπος και κυρίως τον Dr. Jekyll και Mr. Hyde. Οι επιρροές αυτές είναι εμφανείς από το πρώτο κιόλας τεύχος, όπου εμφανίζεται ένας επιστήμονας συνεργάτης του Bruce Banner με το όνομα Igor, χαρακτήρας της ταινίας Frankenstein. Επίσης, στα πρώτα τεύχη η εμφάνιση του Hulk γίνεται μονάχα τη νύχτα, ιδέα η οποία είναι βασισμένη στο μύθο του Λυκανθρώπου. Ενώ όσον αφορά τον Dr. Jekyll και Mr. Hyde, η σχέση είναι προφανής. Μιλάμε για έναν επιστήμονα που μεταμορφώνεται σε ένα υπερδύναμο τέρας. Στα επόμενα τεύχη αλλάζουν κάποια πράγματα. Το χρώμα του Hulk από γκρι γίνεται πράσινο. Ο Bruce Banner εκτίθεται σε ένα είδος κοσμικών ακτίνων, με αποτέλεσμα να παραμένει ως Hulk και κατά τη διάρκεια της ημέρας. Σε κάποια φάση είναι υπό τις διαταγές του Rick Jones, μπορεί να πετά, πράγμα το οποίο αρνείται σε απάντηση γράμματος αναγνώστη του Stan Lee, αν και είναι εμφανές στο πάνελ στο οποίο αναφέρει το αναγνώστης και στα λόγια του Rick Jones, ενώ μετέπειτα μπορεί να ελέγχει τη μεταμόρφωσή του με τη χρήση ακτίνων γάμα. Στο έκτο και τελευταίο τεύχος της σειράς, εδραιώθηκε σε έναν βαθμό ότι η εμφάνισή του έχει άμεση σχέση με την συναισθηματική κατάσταση του Bruce Banner. Λόγω λοιπόν των πολλαπλών σεναριακών αλλαγών και επειδή η Marvel Comics δεν είχε την άνεση την εποχή εκείνη να κυκλοφορεί υπερβολικά πολλούς τίτλους, ήδη κυκλοφορούσε τα Amazing Spider-Man, Fantastic Four, Journey into Mystery, Kid Code Outlaw, Strange Tales, Tales of Suspense, Tales to Astonish και το Two Gun Kid, τον Μάρτιο του 1963 η σειρά σταμάτησε. Ο χαρακτήρας όμως συνέχισε να εμφανίζεται σε άλλα περιοδικά όπως το The Fantastic Four, Mighty Avengers και Amazing Spider-Man, ενώ οι περιπέτειές του φιλοξενούνται πλέον στο περιοδικό με τον τίτλο Tales to Astonish μαζί με αυτές του Namor. Τον Απρίλιο του 1968, με την κυκλοφορία του τεύχους 102, η σειρά μετονομάστηκε σε The Incredible Hulk δεύτερη έκδοση. 10 χρόνια μετά, τον Ιανουάριο του 1978, ο ελληνικός εκδοτικός οίκος Καμπανά Ελλάς εκδίδει το πρώτο τεύχος της ελληνικής σειράς Hulk, ένα από τα περιοδικά της σκληρής γενιάς όπως χαρακτηριστικά διαφημίζει. Σε αυτό το βίντεο θα συγκρίνουμε τις δύο εκδόσεις, θα δούμε τις αλλαγές, τις μεταφράσεις, τις προσθήκες, τα προβλήματα και θα εμβαθύνουμε στον φανταστικό κόσμο των ελληνικών εκδόσεων του Comic Hulk, τεύχος πρώτο. Ένα από τα προβλήματα που μόνιμα βασανίζει τους αναγνώστες των εκδόσεων Καμπανά είναι η ασυνέχεια των εξωφύλων των τευχών σε σχέση με την ιστορία την οποία περιέχουν. Το Hulk νούμερο 1 δεν αποτελεί εξαίρεση. Το εξώφυλλο του τεύχους προέρχεται από την αμερικάνικη έκδοση του The Incredible Hulk τεύχος 106, ενώ η ιστορία προέρχεται από το τεύχος 102. Αυτό το γεγονός προκαλεί αρκετά προβλήματα τόσο για τους αναγνώστες όσο και για τον εκδοτικό οίκο. Οι αναγνώστες περιμένουν να δουν τους χαρακτήρες που απεικονίζονται στο εξώφυλλο να υπάρχουν κάπου στην ιστορία, πράγμα το οποίο δεν συμβαίνει, ενώ ο οίκος αναγκάζεται να αλλάζει τις λεζάντες για να μην έρχονται σε αντίθεση με την ιστορία. Στο συγκεκριμένο τεύχος αναμένουμε να δούμε μία ιστορία η οποία διαδραματίζεται σε μία πόλη, λογικά τη Νέα Υόρκη, με τον Hulk να παλεύει με τον Beastman, ενώ κάπου θα πρέπει να εμπλέκεται και η Shield. Αντίθετα, η ιστορία διαδραματίζεται κάπου στην Asgard. Η λεζάντα από την άλλη αναγράφει τον τίτλο της ιστορίας που πραγματικά έχει εσωτερικά το τεύχος και δεν έχει καμία σχέση με την πρωτότυπη, η οποία προφανώς αναφέρεται στα γεγονότα που διαδραματίζονται στην εικόνα. Η έννοια του continuity, της συνέχειας δηλαδή, δεν είχε μεγάλη σημασία για τους ελληνικούς εκδοτικούς οίκους της εποχής. Η ιστορία του τεύχους ξεκινάει σε συνέχεια του προηγούμενου, τεύχος 101 του Tales to Astonish, όπου ο Hulk έχει μεταφερθεί στην Asgard από τον Loki. Στο τέλος της ιστορίας, ενώ ο Hulk ετοιμάζεται να πηδήξει μια χαράδρα, ο Loki, εκνευρισμένος που ο Hulk δεν τον βοήθησε στα σχέδιά του, βρίσκει την ευκαιρία και ενώ ο Hulk βρίσκεται στον αέρα, τον μεταμορφώνει σε Bruce Banner, με αποτέλεσμα ο Banner να μην έχει την δύναμη να φτάσει στην άλλη μεριά της χαράδρας και να ξεκινήσει να πέφτει μέσα σε αυτήν. Αυτά τα γεγονότα δεν γίνονται ιδιαίτερα γνωστά στο ελληνικό κοινό, καθώς η ιστορία του τεύχους ξεκινά με τον Banner να πέφτει και δεν έχει προηγηθεί η προηγούμενη ιστορία
σε κάποιο από τα άλλα περιοδικά της Καμπανάς Ελλάς. Ευτυχώς όμως υπάρχει το εισαγωγικό σημείωμα στην πρώτη σελίδα που δίνει μία εξήγηση. Σε υπεράσπιση βέβαια των εκδόσεων, να σημειωθεί ότι και το αναγνωστικό κοινό δεν ήταν ιδιαίτερα εξοικειωμένο με την συνέχεια των ιστοριών τότε, ούτε το έψαχναν τόσο πολύ όπως γίνεται σήμερα με τον φανατισμό και την επιμονή που υπάρχει στην διατήρηση της συνέχειας. Η επιλογή όμως του τεύχους 102 της αμερικάνικης έκδοσης από την Καμπανάς Ελλάς δεν ήταν τυχαία, καθώς το τεύχος αποτελούσε, όπως είπαμε, το πρώτο της εικονικής δεύτερης σειράς Hulk, το οποίο σήμαινε ότι έξυπνα ο συγγραφέας Γκάρι Φρίντριχ κάπου θα έπρεπε να εξηγεί το origin story. Αυτό συμβαίνει όταν οι τρεις μαχητές, σύντροφοι του Θόρ, Φάντραλ, Χόγκαν και Βόλσταγκ, ταξιδεύουν μέσα στο απογορευμένο δάσος της Άσγκαρντ και βρίσκουν ένα μαγεμένο γκόγκ. Μετά από έναν χιουμοριστικό διάλογο μεταξύ των τριών, ο Βόλσταγκ χτυπά το γκόγκ με το όπλο του και άξαφνα εμφανίζεται η Όλνταρ, μια γριά μάγισσα, η οποία τους ενημερώνει ότι η Άσγκαρντ είναι σε κίνδυνο, καθώς ένας άγνωστος από την Μίντγκαρντ, που κανένας ήρωας μέχρι τώρα δεν μπόρεσε να σταματήσει την εκδικητική του οργή, έχει καταφτάσει στο βασίλειο. Εξιστορεί λοιπόν το origin story, ποιος είναι ο Bruce Banner, τα γεγονότα με την βόμβα Γ, την σωτηρία του Rick Jones, την μετάλλαξη σε Hulk, το ότι τον έχει αντιμετωπίσει ο Θόρ και ζητά από τους τρεις ήρωες να τον βρούνε πριν να τελειώσει τούτη μέρα, όπως χαρακτηριστικά λέει. Η ιστορία συνεχίζεται με διάφορα γεγονότα και έπειτα από 22 σελίδες η ταύτιση του τεύχους με την αμερικάνικη έκδοση όσο αφορά την ιστορία ολοκληρώνεται. Κατά τη διάρκεια των δεκαετιών 70, 80 και 90, οι τοπικές εκδόσεις της Marvel Comics αλλά και των άλλων αμερικάνικων εταιρεών σε χώρες εκτός Αμερικής δεν περιείχαν μονάχα έναν τίτλο, αλλά περισσότερους της εκάστοτε εταιρείας. Στη χώρα μας, οι επιρροές εκείνη την εποχή ήταν κυρίως από την γειτονική Ιταλία. Έτσι λοιπόν, εκτός από την ιστορία του Hulk, στο συγκεκριμένο τεύχος υπήρχε επίσης και το πρώτο τεύχος του Nova του 1976, από το τέταρτο τεύχος του War is Hell του 1973 η πρώτη μόνο ιστορία και από το τεύχος 109 του Two Gun Kid της ίδιας χρονιάς η δεύτερη ιστορία. Η επιλογή των ιστοριών πολέμου και καουμπόιδων οφείλεται κυρίως στην δημοτικότητα που είχαν εκείνη την εποχή στην νεολαία. Έντονη διαφορά στην ελληνική έκδοση είναι ο χρωματισμός και το lettering. Στον τομέα του χρωματισμού χρησιμοποιείται η συχνή για τα ελληνικά δεδομένα μέθοδος των δύο έγχρωμων και μετά των δύο ασπρόμαυρων σελίδων. Σε αντίθεση με άλλες ελληνικές εκδόσεις εποχής, όπου στις έγχρωμες σελίδες χρησιμοποιείται μονάχα το πορτοκαλί χρώμα, εδώ χρησιμοποιούνται τα κόκκινο, πράσινο, μπλε και κίτρινο. Παρά αυτά, η επιλογή του γεμίσματος των εικόνων με χρώμα είναι αρκετά τυχαία. Σε κάποια πάνελ το μουσι του Volstagg είναι γαλάζιο και η στολή του Fandral πράσινη, αργότερα χρωματίζονται όλα κίτρινα και μετά πάλι το μουσι γαλάζιο όπως και μέρος της πανοπλίας του Fandral. Οι εκδόσεις Καμπανά δεν έδωσαν σχεδόν ποτέ μεγάλη βαρύτητα στο χρώμα, καθώς σε όλα τα περιοδικά που εξέδιδαν παρουσιαζόντουσαν αντίστοιχα προβλήματα, ενώ κατά την δεκαετία του 80, όταν πλέον έχουν σταματήσει την κυκλοφορία πολλαπλών τίτλων της Marvel και κυκλοφορεί το μικρό Spider-Man, οι έγχρωμες σελίδες είναι χρωματισμένες μόνο με το πορτοκαλί χρώμα. Η ποιότητα του χρωματισμού βελτιώνεται μονάχα κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 90, όπου μετά από πολλαπλές απαιτήσεις του κοινού επιστρέφουν το Spider-Man σε μεγάλο μέγεθος και όλο έγχρωμο. Στον τομέα του lettering χρησιμοποιούνται γράμματα τύπου γραφομηχανής και οι εικαστικές παρεμβάσεις είναι πολύ μικρές, κυρίως στους τίτλους. Τα balloons από την άλλη αρκετές φορές αλλάζουν για να χωρέσουν την ελληνική μετάφραση με καταστροφικό αποτέλεσμα. Στην δεύτερη ιστορία του τεύχους, την ιστορία του Nova, μετά την ήττα των αγοριών από τα κορίτσια σε έναν αγώνα μπάσκετ, οι συμπαίχτες του Richard Rider τον τραμπουκίζουν και τον ρίχνουν στο παρκέ. Τότε έρχεται η φίλη του Ginger να τον βοηθήσει και η συζήτηση γίνεται κάπως ακατανόητη. Στο πρώτο μπαλούν το ρωτά, πάλι είσαι λυπημένος, δεν πρέπει Rich, και συνεχίζει στο δεύτερο. Το ίδιο είναι και μια λάμπα, Ginger, αλλά αυτό δεν με βοηθάει σε τίποτα. Ο Mike Burley έχει δίκιο. Είμαι ένας ανάξιος με κεφαλαίο Α. Λόγια που κατά πάσα πιθανότητα θα πρέπει να λέει ο Richard. Βλέποντας λοιπόν το αυθεντικό πάνελ, όχι μόνο τα λόγια του δεύτερου μπαλούν τα λέει όντως ο Richard, αλλά έχουν εξαφανιστεί και κάποια από τα λόγια της Ginger, όπου του λέει σε ελεύθερη μετάφραση
ότι με λίγη παραπάνω αυτοπεποίθηση όλα θα πάνε καλά και ότι εκτός απογοητευτικός είναι και λαμπρός. Εκεί λοιπόν κολλάει η απάντηση του Ρίτσαρντ που λέει «Το ίδιο είναι και μια λάμπα». Το μεγαλύτερο όμως σφάλμα γίνεται στην εναλλαγή από την σελίδα 34 στην σελίδα 35. Στην σελίδα 34 ολοκληρώνεται το κεφάλαιο 3 με τους Mike Barley, Donna Lee και Ginger να βλέπουν τον Nova να πετά και αποφασίζουν να τον ακολουθήσουν με το αμάξι για να δουν τι έχει συμβεί στην πόλη. Στην επόμενη σελίδα λοιπόν, νούμερο 35, αναμένουμε να δούμε την έναρξη του επόμενου κεφαλαίου. Παρόλα αυτά βλέπουμε την δεύτερη σελίδα του επόμενου κεφαλαίου, όπου ο Nova ήδη μάχεται με τον Ζορ, και στην μετέπειτα πλέον σελίδα, νούμερο 36, βλέπουμε τον τίτλο και την έναρξη του τέταρτου κεφαλαίου με τον Nova να συναντά τον Ζορ. Φυσικά, όλο αυτό το μπέρδεμα δημιουργεί έντονο θέμα στην ακολουθία των panels από τους αναγνώστες. Η μετάφραση μπορούμε απλά να πούμε ότι δεν είναι και η καλύτερη. Αν κάτσουμε και συγκρίνουμε μία προς μία τις προτάσεις, θα βρούμε σε πάνω από τις μισές κάποιο λάθος. Γι' αυτό θα αναφερθούμε λίγο πιο γενικά και σε πολύ λίγες μεταφράσεις συγκεκριμένα. Βασικό πρόβλημα που έχει να αντιμετωπίσει η καμπανά Ελλάς σε αυτό το τεύχος είναι ότι οι κάτοικοι της Asgard μιλάνε σε μία αρχαΐζουσα διάλεκτο. Από ό,τι φαίνεται όμως αυτό δεν τους απασχόλησε ιδιαίτερα, καθώς η μετάφραση γίνεται σε απλά νεοελληνικά. Φυσικά δεν θα μπορούσαν να κάνουν μετάφραση με την χρήση κάποιων αρχαιοελληνικών λέξεων, αλλά θα μπορούσαν να γίνουν κάποιες μικρές συντακτικές αλλαγές ώστε να δοθεί σε ένα βαθμό αυτό το αρχαϊκό στυλ. Στο κάτω-κάτω οι χαρακτήρες είναι αρχαίοι θεοί, θα πρέπει κάπως αυτό να μεταφερθεί στο αναγνωστικό κοινό. Καθώς ο Executioner και οι Enchantress βλέπουν τον Banner να πέφτει από την Asgard, λένε «Κοίτα εκεί πάνω, πέφτει από την Asgard, είναι ένας άντρας και μοιάζει να είναι θνητός». Αλήθεια, αλλά αν είναι θνητός, τότε πέφτει προς τη μοίρα του, γιατί αυτό το βάραθρο οδηγεί στον δικό του κόσμο, στη γη. Εκτός αυτού, δεν έχει καιρό ο εκτελεστής και η Μάισα για τέτοια μικροπράγματα, ενώ σε λίγο ο αιώνιος κόσμος θα είναι δικός μας. Θα μπορούσαν με μικρές εναλλαγές στη σειρά των λέξεων να δώσουν τελείως διαφορετικό ύφος. Εκεί πάνω κοίτα, από την Asgard πέφτει. Ένας άντρας και θνητός να είναι μοιάζει. Αλήθεια, αλλά αν θνητός είναι, τότε προς τη μοίρα του πέφτει, γιατί το βάραθρο αυτό στον δικό του κόσμο οδηγεί, στη γη. Εκτός αυτού, για τέτοια μικροπράγματα, ο εκτελεστής και η μάγισσα καιρό δεν έχει, ενώ ο αιώνιος κόσμος σε λίγο δικός μας θα είναι. Τώρα, γιατί στη λέξη chasm χρησιμοποιήθηκε η λέξη βάραθρο, που είναι σωστή ως μετάφραση, και όχι η επίσης σωστή λέξη χαράδρα, που είναι πιο ξεκάθαρη, ειδικά σε παιδιά μικρής ηλικίας, είναι παράξενο. Μάλλον, η πρώτη ήταν αυτή που υπήρχε και ως πρώτη μετάφραση στο λεξικό. Παρακάτω στην ιστορία, όπως είπαμε και νωρίτερα, οι τρεις μαχητές συναντάν την Oldar και αυτή τους εξιστορεί το παρελθόν του Hulk. Στο αμερικάνικο κείμενο, η Oldar μιλά με δύστιχα. Στην ελληνική έκδοση δεν γίνεται η παραμικρή προσπάθεια για ομοιοκαταληξία στις προτάσεις. Μια αξιοσημείωτη μετάφραση, αν και όχι λανθασμένη, είναι στο πάνελ όπου η Oldar εξηγεί ότι κανένας ήρωας στο παρελθόν δεν μπόρεσε να σταματήσει την εκδικητική οργή του Hulk και αναφέρεται στους Silver Surfer και Submariner, οι οποίοι ορθά μεταφράζονται στα υπέροχα, ασημένιο κυματοδρομιστή και υποβρύχη άνθρωπο. Αυτή η ακριβής μετάφραση συνεχίζεται και στη δεύτερη ιστορία, στην περιπέτεια του Nova. Όταν ο Richard Rider μεταμορφώνεται για πρώτη φορά σε Nova, εκτός των άλλων, λέει «Είπε ότι μου δόθηκε ο δικός βαθμός του κεντηρίωνα». Για άλλη μια φορά επιλέγεται μια μετάφραση, σίγουρα όχι λανθασμένη, αλλά ούτε και ιδιαίτερα οικία, όπως θα ήταν η λέξη εκατόνταρχος, ως μετάφραση του Centurion. Δυστυχώς, ακόμα και σήμερα, δεν δίνεται ιδιαίτερη επιμέλεια στην μετάφραση στις ελληνικές εκδόσεις και επιλέγεται η λογική του «αν μεταφράζεται μετέφρασέ το, αν όχι άστο», χωρίς να δίνεται ιδιαίτερη σημασία στο περιεχόμενο της ιστορίας. Σελίδες ποικίλης ύλης δεν έχει το πρώτο τεύχος του Hulk και οποιαδήποτε κενή σελίδα υπάρχει συμπληρώνεται με διαφημίσεις των υπολείπων εκδόσεων της εταιρείας. Πίσω από το εξώφυλλο υπάρχει η λίστα με τα υπόλοιπα περιοδικά που εκδίδονται το συγκεκριμένο μήνα. Στο νούμερο 8 στο Grand Guignol υπάρχει και ένα μικρό τυπογραφικό σφάλμα. Στο εσωτερικό υπάρχει διαφήμιση των εκδικητών και του Κόμι Δράκουλα, τα δύο νεότερα περιοδικά της εταιρείας, και στο πίσω μέρος του οπισθόφυλλου διαφημίζονται τα Thor,
Man Wolf και Conan ο Βάρβαρος οι νέοι τίτλοι που θα ξεκινήσουν να κυκλοφορούν από τον ερχόμενο μήνα. Τέλος, στο οπισθόφυλλο υπάρχει η διαφήμιση της πρώτης ταινίας «Ο πόλεμος των άστρων», η οποία παίζονταν τότε στους κινηματογράφους. Το Hulk νούμερο 1 είναι ένα περιοδικό που κόστιζε 15 δραχμές με τριμηνιαία κυκλοφορία. Αν και δεν περιέχει την επίσημη πρώτη ιστορία του Hulk, μας εξιστορεί το origin story του ήρωα, περιλαμβάνει την πρώτη ιστορία του Nova, ενός ήρωα πολύ κοντά στα χαρακτηριστικά του Peter Parker του Spider-Man, μια πολεμική και μια καουμπόικη ιστορία. Στο σύνολο λοιπόν είναι μια ολοκληρωμένη αναγνωστική εμπειρία, παρόλα τα εικαστικά και μεταφραστικά της λάθη. Στις μέρες μας τα λάθη αυτά είναι αρκετά ξεκάθαρα και ίσως λίγο γραφικά. Δεν μπορούμε όμως να ξεχνάμε ότι με αυτά τα τεύχη έφτασαν στη χώρα μας οι ιστορίες αυτών των ηρώων σε εποχές όπου δεν υπήρχε το διαδίκτυο, η πληροφορία ταξίδευε πολύ αργά, οι αμερικάνικες εκδόσεις ήταν ιδιαίτερα ακριβές και τις περισσότερες φορές δισεύρετες, ειδικά μακριά από τα αστικά κέντρα. Γι' αυτό λοιπόν, σε συνδυασμό με την ρετρομανία που επικρατεί στις μέρες μας, η συλλογή τέτοιων περιοδικών έχει αυξηθεί μαζί με την τιμή πώλησής τους.